Του κατέβασε το site και του ζήτησε 5.000 ευρώ για να του το ανεβάσει πίσω. Μας έρχεται ένας πελάτης, γιατρός, απελπισμένος. Είχε αναθέσει το site του σε κάποιον τεχνικό, κάποιον που βρήκε κάπου, του έκανε μία ανταγωνιστική προσφορά και τον εμπιστεύτηκε. Θελήσαμε να βάλουμε Google Tracking στο site του. Ζητήσαμε πρόσβαση από το τεχνικό, αντί να μας τη δώσει. Κατέβασε το site και μετά ζήτησε 5.000 ευρώ για να το ανεβάσει πίσω και να δώσει πρόσβαση στον ίδιο του τον ιδιοκτήτη. Αυτό είναι εκβιασμός. Και δυστυχώς δεν είναι η πρώτη φορά που το συναντάμε. Υπάρχουν πολλοί που έρχονται από το πουθενά, χωρίς εταιρεία, χωρίς έναρξη, χωρίς καμιά ευθύνη, κάνουν μια φθηνή προσφορά, κερδίζουν την εμπιστοσύνη και μετά είτε εκβιάζουν είτε παραδίδουν e-shops τα οποία δεν υποστηρίζονται. Θυμάστε τη φράση «Αν σου δώσουν ένα αριστέρι δεν γίνεσαι γιατρός». Το ίδιο ισχύει και για το site σου, το e-shop σου, τις διαφημίσεις σου. Εμπιστευτείτε ανθρώπους που έχουν όνομα, πορεία και ευθύνη απέναντί σας. Γιατί όταν κάτι πάει στραβά, και μπορεί να πάει, θέλετε δίπλα σας κάποιον που δεν εξαφανίζεται.